Γεια χαρά! Ονομάζομαι Γιάννης Καμαριανάκης, ασχολούμαι με το υποβρύχιο ψάρεμα, την αυτόνομη κατάδυση και είμαι και εκπαιδευτής ελεύθερης κατάδυσης. Στο βίντεο αυτό θα δούμε τα νέα carbon πτερίγια της εταιρείας C4 MB001. Στη συσκευασία βλέπουμε τα πτερίγια, τα οποία είναι αποσυναρμολογημένα. Εγώ κούμποσα το ένα από τα δύο. Βρίσκουμε το παπουτσάκι και βρίσκουμε και ένα σετ με ένα ζευγάρι βίδες για να προσαρμόσουμε το παπουτσάκι με τη λεπίδα. Είναι μία βίδα Allen, η οποία προσαρμόζεται με ένα πλαστικό παξιμάδι, να το πω. Θα χρειαστούμε και ένα κλειδί Allen, το οποίο δεν περιλαμβάνεται μέσα στο σετάκι. Τα νέα πτερίγια MB001, και να πούμε ότι MB είναι τα αρχικά του ονόματος Μάρκο Μπονφάντι, ο οποίος είναι ο ιδρυτής και σχεδιαστής της εταιρείας και των προϊόντων C4 και ο οποίος έβαλε την υπογραφή του σε αυτό το πτερίγιο, το οποίο σύμφωνα με την εταιρεία έχει κάτι το επαναστατικό σε σχέση με τα προηγούμενα μοντέλα. Η κατασκευή λοιπόν αυτού του πτερυγίου πρέπει να πούμε ότι βασίστηκε στο παπουτσάκι 250 και η σημαντική, ας το πούμε, διαφοροποίηση που έχει αυτό το παπουτσάκι είναι ο τρόπος που συνδέεται με τη λεπίδα, ο οποίος τρόπος διαφοροποιείται από το παραδοσιακό, ας πούμε, τρόπο σύνδεσης που είχαν τα παπουτσάκια με τη λεπίδα, τα οποία εκτός από το κεντρικό σημείο που κουμπώνουν με βίδα, συνήθως τα παλιά παπουτσάκια έχουν και αυτά τα μουστάκια που λέμε, τα οποία αγκαλιάζουν δεξιά και αριστερά την λεπίδα και την συγκρατούν παράλληλα. Συνήθως κουμπώνουν με κάποιο τρόπο πάνω στη λεπίδα ή κολλιούνται πάνω στη λεπίδα. Το νέο αυτό παπουτσάκι, το παπουτσάκι 250 της εταιρείας C4, το οποίο το είδαμε και σε παλιότερα βίντεο σε πτερίγια με πλαστική λεπίδα και παίρνει το όνομά του από το βάρος του, γιατί το νούμερο 4142 έχει ακριβώς 250 γραμμάρια βάρος. Η διαφορά που έχει αυτό το παπουτσάκι είναι η έλλειψη που έχει στα πλαϊνά μουστάκια, αυτά που συγκρατούν τη λεπίδα, περιορίζοντας τη σύνδεση στην κεντρική αυτή βίδα, η οποία είναι μια βίδα Allen πάχους 6 χιλιοστών, μια μεγάλη βίδα δηλαδή, ισχυρή, η οποία βίδα έρχεται και κουμπώνει με αυτό το πλαστικό παξιμάδι, το οποίο έχει μεγάλη επιφάνεια και κρατάει καλά τη λεπίδα. Σε συνδυασμό με την τσέπη που έχει το παπουτσάκι πίσω, η λεπίδα, ας πούμε, κρατιέται αρκετά σταθερή και η μεταφορά της ενέργειας που έχει η πεδιλιά μας γίνεται με ωραίο τρόπο στην λεπίδα. Και θα μπει, όπως βλέπετε, θα συρταρώσει η λεπίδα εδώ πέρα και πάμε να το τοποθετήσουμε κιόλας. Το κεντράρουμε, βλέπουμε εδώ πέρα την βίδα να έρχεται στο ίδιο σημείο με την τρύπα που έχει το παπουτσάκι και θα βάλουμε εδώ πέρα το πλαστικό στο πάνω μέρος, πλαστικό οδηγό θα το χαρακτήριζα, πάνω στον οποίο θα έρθει η βίδα να βιδώσει, και στο πίσω μέρος το παξιμάδι, το οποίο έχετε υπόψη σας ότι έχει μια κλίση, δεν είναι δηλαδή ένα παξιμάδι που είναι και από τις δύο μεριές ίδιο, έχει συγκεκριμένο τρόπο που θα μπει και θα ακολουθήσει ακριβώς τη γωνία που κάνει εδώ πέρα η λεπίδα. Βάζουμε λοιπόν τη βίδα από εδώ, να έρθει να βγει από τη λεπίδα και εδώ θα βάλουμε το παξιμάδι και θα το βιδώσουμε με ένα κλειδάκι Allen. Αυτή η κεντρική βίδα λοιπόν είναι που συγκρατεί τη λεπίδα στο παπουτσάκι. Τα παπουτσάκια μέσα έχουν και αυτό το πλαστικό καλαπόδι, το οποίο βοηθάει το παπουτσάκι να κρατήσει τη φόρμα του. Ο εύκολος αυτός τρόπος της σύνδεσης και αποσύνδεσης της λεπίδας μπορεί να μας βοηθήσει, ας πούμε, κάποια στιγμή που θέλουμε να ταξιδέψουμε και θα περιορίσουμε εδώ πέρα, έστω και για λίγο, το μεγάλο μήκος που έχουν τα πτερίγια, οπότε αποσυναρμολογώντας τα θα μπορέσουμε να τα τοποθετήσουμε πιθανότατα σε μία βαλίτσα πιο εύκολα. Αυτός ο τρόπος σύνδεσης δίνει
στη λεπίδα τη δυνατότητα να σχεδιαστεί διαφορετικά και όπως μας λέει και η περιγραφή του προϊόντος στη σελίδα του κατασκευαστή, η λεπίδα αυτή έχει σχεδιαστεί με εντελώς καινούριο τρόπο, βάζοντας το μαλακό μέρος της λεπίδας, το οποίο συνήθως το συναντάγαμε μέχρι τώρα στο ακριανό μέρος της λεπίδας. Αυτή η λεπίδα έχει κατασκευαστεί με το μαλακό της μέρος ακριβώς εδώ στο κέντρο. Αυτό δίνει τη δυνατότητα στην λεπίδα να λειτουργήσει λίγο καλύτερα σύμφωνα με τον κατασκευαστή, γιατί το μέρος που δουλεύει περισσότερο κατά την πεδιλιά είναι αυτό, το κεντρικό μέρος και όχι το ακριανό, οπότε η λεπίδα έχει πολύ καλύτερες επιδόσεις. Για να γίνει δυνατή αυτός ο σχεδιασμός και αυτή η κατασκευή της λεπίδας, χρειάστηκε να σκληρύνει λίγο το υλικό, όπως μας λέει και ο κατασκευαστής, και πλέον δίπλα στις σκληρότητες βλέπουμε και ένα συν, ένα πλάς, το οποίο σημαίνει ότι αν συγκρίνουμε αυτή τη λεπίδα με τη σκληρότητα 25 με μια κλασική παλιότερη λεπίδα της εταιρείας με σκληρότητα 25, θα δούμε ότι αυτή η λεπίδα είναι λίγο πιο σκληρή. Ακριβώς επειδή διαφοροποιείται γενικότερα όλη η φιλοσοφία και η κατασκευή της λεπίδας και σίγουρα παίζει μεγάλο ρόλο ο τρόπος σύνδεσης της λεπίδας στο παπουτσάκι. Φαίνεται αρκετά ωραίο. Το πλαϊνό παρατροπίδιο, όπως βλέπετε, τρέχει σε όλο το μήκος του πτερυγίου. Ακριβώς επειδή, όπως μας λέει η εταιρεία, δουλεύει όλο το πτερύγιο, οπότε χρειάζεται και σε όλο το μήκος παρατροπίδιο. Να πω την αλήθεια, βλέπω εδώ πέρα λίγο, δίπλα στο παρατροπίδιο, βλέπω λίγο την κόλλα. Θα μ' άρεσε να μην φαινόταν η κόλλα, ωστόσο υπάρχει. Το φινίρισμα αυτό δεν είναι το ιδανικό. Κατά τα άλλα, όπως βλέπετε και εσείς, έχει μάτε επιφάνεια, είναι μάτε το χρώμα της. Το ύφασμα δεν έχει ούτε το κλασικό χοντρό τετραγωνάκι της εταιρείας E4, ούτε όμως και το μικρό, είναι ένα μεσαίο τετραγωνάκι. Ωραίο σχέδιο. Να πούμε ότι η λεπίδα, σκέτη λεπίδα, ζυγίζει γύρω στα 280 γραμμάρια, ενώ το παπουτσάκι, το σκέτο παπουτσάκι, ζυγίζει γύρω στα 290 γραμμάρια. Οπότε μιλάμε για ένα σύνολο κάτω από 600 γραμμάρια, ένα πολύ ελαφρύ πτερύγιο. Οι διαστάσεις του συγκεκριμένου πτερυγίου είναι 92 εκατοστά, ενώ η λεπίδα είναι γύρω στα 80 εκατοστά. Ενώ το πλάτος της λεπίδας είναι γύρω στα 19,5 εκατοστά. Ωραία πτερύγια. Να πω την αλήθεια, θα ήθελα να τα δοκιμάσω, δεν ξέρω αν θα μου δοθεί ευκαιρία. Μ' αρέσει ο τρόπος που συνδέονται, με ωραία χοντρή βίδα. Να πούμε ότι εκτός από τα MB001 υπάρχει και το δεύτερο μοντέλο MB002, το οποίο είναι γύρω στα 7 εκατοστά πιο μακρύ και το οποίο κυκλοφορεί με λευκά αυτοκόλλητα και 2-3 ακόμη εκδόσεις αυτοκόλλητα, νομίζω κάποια χρυσά αυτοκόλλητα και νομίζω και κάποια ασημένια. Κατά τα άλλα, τα πτερύγια αυτά είναι τα ίδια, είναι κατασκευασμένα με υλικό TAF 700. Τα πτερύγια αυτά κατασκευάζονται εξ ολοκλήρου στην Ιταλία, και το παπουτσάκι δηλαδή και η λεπίδα. Η τιμή των πτερυγίων είναι γύρω στα 440 ευρώ αυτό το μοντέλο, το 002 με αυτό το παπουτσάκι, ενώ το μοντέλο το άλλο, το 002, το MB002, είναι γύρω στα 450 ευρώ η τιμή καταλόγου για το 2024. Εντάξει, ακριβά πτερύγια, ωστόσο πλέον η εταιρεία βγάζει μόνο αυτά τα πτερύγια στην κατηγορία των παραδοσιακών πτερυγίων. Τα άλλα που βγάζει είναι με το παπουτσάκι το 200, το οποίο είναι τελείως ξεχωριστό από τη λεπίδα. Τα είχαμε παρουσιάσει αυτά τα πτερύγια, ήταν το πρώτο βίντεο που παρουσιάσαμε σε αυτό το κανάλι. Τι άλλο να πούμε για τα MB001. Να πούμε για ποιο λόγο θα προτείναμε σε κάποιον το πιο μακρύ ή το πιο κοντό. Μάλλον είναι θέμα επιδόσεων. Εγώ προσωπικά θα επέλεγα το πιο μακρύ, θεωρώντας ότι η μεγαλύτερη επιφάνεια θα μου δώσει μεγαλύτερη όθηση και θα εκμεταλλευτεί καλύτερα την πεδιλιά μου. Ωστόσο και το 001 νομίζω ότι θα είναι και αυτή αρκετά καλή και ίσως σε μεγαλύτερα κιλά να δουλεύει καλύτερα και για πιο ρηχά πιθανότατα. Η 002 θα είναι μια λεπίδα που θα δουλέψει λίγο βαθύτερα. Ενώ η 001 ίσως να δουλέψει καλύτερα σε καταδύσεις μεσαίου, ας το πούμε, βάθους, για πιο γρήγορη πεδιλιά. Θα μπορέσει δηλαδή στην πιο γρήγορη πεδιλιά να εκμεταλλευτεί καλύτερα τη λεπίδα, ενώ η άλλη λεπίδα πιο μακριά πιθανότητα να δουλέψει καλύτερα σε πιο αργή πεδιλιά. Αυτά είναι λοιπόν τα MB001 της εταιρείας C4 Carbon, τα πτερύγια που φέρουν την υπογραφή του Marco Bonfanti.
ένα πτερίγιο και μια λεπίδα συγκεκριμένα, η οποία ας πούμε ότι επαναεφεύρει τον τρόπο που λειτουργεί η καμπύλη της λεπίδας, βάζοντας, όπως είπαμε και πριν, το πιο μαλακό σημείο της λεπίδας στη μέση και όχι στην άκρη, όπως συμβαίνει συνήθως. Ένα πτερίγιο που, όπως είπαμε, κυκλοφορεί και στην έκδοση 002, το οποίο είναι λίγο πιο μακρύ. Τα προτείνω αυτά τα πτερίγια και σε κάποιον αρχάριο, αλλά και σε κάποιον ο οποίος έχει αρκετή εμπειρία και κινείται σε πιο βαθιά νερά. Στον αρχάριο σίγουρα θα βοηθήσει και στο επιφανειακό κολύμπι. Ένα μαλακό πτερίγιο carbon σίγουρα έχει πολύ καλύτερη συμπεριφορά από τις πλαστικές λεπίδες και σίγουρα οι περισσότερες πλαστικές λεπίδες δεν έχουν αυτή τη μεγάλη γωνία. Ωστόσο, η διαφορά τιμής είναι αρκετά μεγάλη, οπότε θα πρέπει και αυτό να ληφθεί υπόψη. Ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο, να είστε καλά.